Ήταν μεγάλη μου χαρά που συμμετείχα στο τραπέζι για τους εμβολιασμούς εδώ στο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών. Ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον τραπέζι. Νομίζω ότι όλοι συμφωνήσαμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια κούραση του κοινού απέναντι στα εμβόλια, η οποία υπήρχε λόγω της μεγάλης φασαρίας που έγινε με το εμβόλιο της COVID. Αυτή η κούραση δυστυχώς επηρέασε και τους άλλους εμβολιασμούς της παιδικής ηλικίας και των ενηλίκων, με αποτέλεσμα να εμφανιστούν νοσήματα τα οποία θεωρούσαμε χαμένα, όπως είναι η λαρά, που είχαμε φέτος 30.000 κρούσματα στην Ευρώπη, ο κοκκίτης, ο στρεπτόκοκκος και άλλα νοσήματα. Θεωρούμε λοιπόν ότι πρέπει να κάνουμε μια νέα αρχή, να αποκτήσουμε ξανά η επιστήμη την εμπιστοσύνη του κοινού, έτσι ώστε να ξαναρχίσει ο εμβολιασμός, να γίνει μια μεγάλη καμπάνια ενημέρωσης του κοινού αλλά και των γιατρών οι οποίοι συστήνουν τα εμβόλια. Και βεβαίως θέλουμε η πολιτεία να κάνει εμβολιαστικά προγράμματα, προϋπολογισμούς, να βάλει εμβολιαστικούς στόχους και γενικά να γίνει ένα καθολικό πρόγραμμα ώστε να αυξήσουμε και να βελτιώσουμε τον εμβολιασμό του κοινού. Γιατί να θυμίσω ότι ο εμβολιασμός είναι επένδυση και όχι δαπάνη, γιατί η πολιτεία για κάθε ένα ευρώ το οποίο δαπανά κερδίζει έως και 10 ευρώ σε βάθος χρόνο όσον αφορά την οικονομία αλλά και την υγεία του πληθυσμού. Κύριε Καθηγητά, έχουμε παρατηρήσει και στο διάστημα της πανδημίας ότι οι πιο δύσπιστοι σε σχέση με το εμβόλιο ήταν μια σημαντική μερίδα γιατρών. Πώς βλέπετε να ξεπερνάτε αυτό το θέμα, αυτό το πρόβλημα της δυσπιστίας των γιατρών, ώστε οι ασθενείς μετά στη συνέχεια να πιστούν να εμβολιαστούν? Νομίζω βάλετε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, το οποίο μας πονάει εμάς στην ιατρική κοινότητα και σαν ελληνική εταιρεία υποξιολογίας, το ότι δεν πείσαμε τους γιατρούς πρώτα απ' όλα. Νομίζω ότι υπάρχει μόνο ένας τρόπος γι' αυτό, είναι ενημέρωση, στοιχεία, δεδομένα, επιστημονικά δεδομένα, έτσι ώστε οι γιατροί συνάδελφοι να πιστούν και με τη σειρά τους να βοηθήσουν τους πολίτες να εμβολιαστούν. Το είχαμε δει και το φαινόμενο αυτό στην ΙΤΑ 1-1. Είχε ξεκινήσει από τότε. Και από τότε ακολούθησαν και στα υπόλοιπα εμβόλια της Ιλαράς με τους παιδίατρους να συστήνουν ότι δεν χρειάζεται να γίνει το εμβόλιο της Ιλαράς. Το σύστηναν στους γονείς. Είναι κάτι το οποίο θέλει πολύ μεγάλο αγώνα. Και μερικές φορές δυστυχώς έχει και τραγικά αποτελέσματα, και το είδαμε στην COVID, όπου κάποιοι συνάδελφοι γυναικολόγοι είπαν στις γυναίκες εγγύους να μην εμβολιάζονται και χάσαμε γυναίκες εγγύους, θα εμβολιάζονται χωρίς λόγο.